Άλλο ένα βίντεο, μια κουβέντα, γιατί έχει κάτι που θέλω να συζητήσω. Γιατί ξεκινάω όλα τα βίντεο λες και είμαι νευριασμένος. Σήμερα θέλω να μιλήσω για το γεγονός ότι τα social media, π.χ. Facebook, προκαλούν κατάθλιψη. Τούτσαι, τι μαλακίες λες, περίμενε να σου εξηγήσω. Πάρα πολλοί από εμάς που μπαίνουμε στα social media, YouTube, Instagram, Facebook, έχουμε την εντύπωση ότι μας κάνει χαρούμενους. Και για σύντομες χρονικές περιόδους όντως μας κάνει χαρούμενους. Όταν βλέπουμε βίντεο γελάμε, στο Facebook γελάμε με τους φίλους μας στο chat, αλλά μετά από μεγάλο χρονικό διάστημα, χωρίς να το καταλαβαίνουμε καν, μας προκαλεί κατάθλιψη. Πώς? Ας βάλουμε παράδειγμα το Facebook ή και το Instagram, γιατί είναι παρόμοια σε αυτό το θέμα. Και αυτά που λέω δεν τα βγάζω από τον κόλο μου, υπάρχουν πολλές μελέτες. Παρατηράτε πόσοι στο Facebook έχουν την ανάγκη να μας δείχνουν πόσο τέλεια είναι η ζωή τους? Αύριο πάω διακοπές Ιταλία. Θα κάνω check-in στο αεροδρόμιο για να βλέπετε ότι λέω την αλήθεια. Το καινούριο μου αυτοκίνητο. Είμαι στη θάλασσα, δείτε με. Έχω την ανάγκη να σας δείχνω πόσο τέλεια περνάω στη θάλασσα, παρόλο που είναι κάπου που πάνε όλοι. Όλοι έχουν την ανάγκη να δείχνουν την καλή πλευρά της ζωής τους. Υποσημείωση, αυτοί που έχουν την ανάγκη να δείχνουν συνέχεια πόσο τέλεια είναι η ζωή τους είναι τα άτομα που ψυχολογικά δεν νιώθουν καλά και νιώθουν ότι είναι άχρηστοι και δεν το ξέρουν καν. Αυτό δεν το είπε κάποιος, απλά είπα να το γράψω να φανεί πιο professional. Και by the way, μην πείτε για μένα στα social media είναι λίγο αλλιώς. Οι YouTubers κάπως το έχουν σαν μέρος της δουλειάς τους να δείχνουν τα σημαντικότερα της ζωής τους, γιατί κάποιοι όντως ενδιαφέρονται. Αλλά ξεκινήσαμε και εμείς στο YouTube γιατί έχουμε ψυχολογικά. Anyway, παίρνουμε σε αυτά τα social media και βλέπουμε συνέχεια πόσο καλά περνούν οι άλλοι. Οι άλλοι πάνε διακοπές, ο άλλος αγόρασε πισίνα, ο άλλος είναι συνέχεια χαρούμενος. Δείτε, όμορφο ζευγάρι είναι πάντα χαρούμενοι στις φωτογραφίες τους. Δεν τσακώνονται καθόλου. Τα βλέπουμε αυτά και νομίζουμε ότι η ζωή δική μας δεν είναι καλή ή εκπληρωμένη. Και δεν είναι μια σκέψη που κάνεις εκείνη τη στιγμή. Είναι κάτι που σε επηρεάζει σιγά σιγά για μήνες, για χρόνια. Οι μελέτες δείχνουν ότι υπάρχει μια άμεση σχέση με τα social media και την κατάθλιψη. Και ότι αυτοί που μπαίνουν κάθε μέρα Facebook έχουν 2,6 ψηλότερη πιθανότητα να πάσχουν από κατάθλιψη. 2,6! Διπλάσια από αυτούς που δεν μπαίνουν Facebook. Και δεν είναι μόνο το Facebook. Ας βάλουμε παράδειγμα εμένα και το YouTube. Βάζω εμένα παράδειγμα για να μην λέω άλλα ονόματα. Πολλοί από εσάς με βλέπετε στο YouTube και σκέφτεστε, τι ωραία ζωή έχει ο 2J σε σχέση με μένα. Καμία σχέση. Ο 2J έχει τόσους subscribers και εγώ έχω μόνο 100. Είμαι άχρηστος. Όχι ρε φίλε, δεν είσαι άχρηστος. Εκτός κάμερας κάποτε πέφτω και εγώ σε κατάθλιψη γιατί είμαι όλη μέρα στα social media και βλέπω πόσο τέλεια περνάει ο Kanye West. Και είναι ένας ασταμάτητος κύκλος. Μια μελέτη στο University of Houston δείχνει ότι το Facebook προκαλεί κατάθλιψη, αλλά και όταν νιώθουμε μια κατάθλιψη, πάμε και καθόμαστε στα social media που μας κάνει για λίγο να νιώθουμε καλά, αλλά στην τελική τροφοδοτεί την κατάθλιψη. Και δεν είναι μόνο το Facebook ή το Instagram ή το YouTube. Είναι σελίδες που δείχνουν modeling, που δείχνουν μόνο όμορφους ανθρώπους με αποτέλεσμα να νιώθεις εσύ άσχημος. Σελίδες που δείχνουν πλούσιους που σε κάνουν να νιώθεις φτωχός. Έχουμε τόση μανία να βλέπουμε πώς ζουν οι άλλοι που νιώθουμε ότι εμείς δεν αξίζουμε. Okay, so μπράβο 2J, μας έδειξες το αρνητικό του social media. Έχεις μια λύση? Κάπως έχω μια λύση. Μιλάω αρκετά συχνά του εαυτού μου. Οι μελέτες λένε ότι για να νιώθεις καλύτερα, να σπάσεις το λάπτοπ σου. Αυτή ήταν μελέτη του βλάκα. Οι σοβαρές μελέτες λένε ότι αν θα μπεις Facebook ή κάποιο social media, να βλέπετε μόνο τι κάνουν οι φίλοι σου. Δηλαδή τα άτομα που ξέρεις προσωπικά. Γιατί τους ξέρεις ήδη τη ζωή τους. Να μην έχεις Facebook friends που δεν ξέρεις καν, γιατί είναι σαν να βλέπεις την ψεύτικη ευτυχισμένη ζωή ανθρώπων που δεν ξέρεις καν. Μαλακία μου, έχω 5.000 Facebook friends που δεν ξέρω καν. Θα έπρεπε να έχω 6. Μελέτες δείχνουν ότι κατά μέσο όρο το 1/3 κάθε πολιτισμένης χώρας είναι εθισμένη στο ίντερνετ. Μπορεί να είσαι και εσύ και να μην ξέρεις ότι είναι εθισμός. Εγώ είμαι εθισμένος στο ίντερνετ. Ο λόγος που είμαστε εθισμένοι στο ίντερνετ είναι επειδή ποτέ δεν ξέρεις τι να περιμένεις. Όπως το gambling. Δεν ξέρεις τι θα δεις και αυτό το πράγμα προκαλεί ενθουσιασμό. Είναι στη φύση μας, αλλά ταυτόχρονα
προκαλεί κατάθλιψη για τους λόγους που σας είπα. Είναι ο λόγος που ο εθισμός στο ίντερνετ είναι όσο επικίνδυνο είναι ο εθισμός στο gambling, ο εθισμός στο σεξ. Μα το Τζέι δεν είμαι εθισμένος! Οκ, τυχαία κάθεσαι και βλέπεις αυτό το βίντεο ενώ μάλλον έχει κάτι άλλο που πρέπει να κάνεις. Συνέχεια αλλάζει το φως έξω. Υπάρχουν πάρα πολλές λεπτομέρειες σε αυτό το θέμα, δεν θα μπούμε στις λεπτομέρειες και δεν προσπαθώ να σας πω διώξτε το ίντερνετ. Πρώτα απ' όλα εμένα δεν μου συμφέρει να διώξετε το ίντερνετ. Πλέον το ίντερνετ είναι μέρος της ζωής μας. Αλλά εάν είσαι άτομο που συχνά νιώθει σκατά, νιώθει ότι δεν αξίζει η ζωή του, οι άλλοι κάνουν καλύτερα πράγματα, να ξέρεις ότι αυτό είναι πολύ πιθανόν αποτέλεσμα του social media. Και κάτι τελευταίο, κάτι πολύ σημαντικό για τον τρόπο που σκέφτεστε για να μην πάθετε κατάθλιψη στο ίντερνετ. Και αυτό απλά είναι η γνώμη μου, η σκέψη η δική μου. Όταν βλέπεις την τέλεια ζωή κάποιου στο ίντερνετ, να ξέρεις ότι αυτός μπορεί να έχει τα πιο τεράστια προβλήματα. Προβλήματα που δεν φαντάζεστε καν και απλά προσπαθεί να το καλύψει με χαμόγελα για να μην νιώθει ο ίδιος καταθλιπτικός. Λένε ότι οι κομικοί είναι οι πιο καταθλιπτικοί άνθρωποι. Τελικά αυτό το βίντεο ήταν μια εθισμό ή κατάθλιψη. Βλέπετε τι κάνει το ίντερνετ! Yeah, κάνω freestyle ξανά αυτή τη φορά στα αγγλικά. So if you subscribe to me, then thank you, man. Click like before I go insane. Add me on Twitter and Instagram. Check out my Facebook if you can. Download my app, that's for your phone. And now I'm gonna turn off my microphone.